Κολυμπώ μέσα στο αγνό νερό και θρέφομαι από αυτό που είναι αγνό, καμία ταραχή. Κολυμπώ μέσα στο αγνό νερό και θρέφομαι από αυτό που είναι αγνό, καμία ταραχή. Κολυμπώ μέσα στο αγνό καθαρό νερό και τρέφομαι από αυτό που είναι αγνό, καμία ταραχή. Κολυμπώ μέσα στο αγνό νερό και θρέφομαι από αυτό που είναι αγνό, καμία ταραχή. Πρώτος κύκλος προστασίας, η μητέρα γη. Το αγαθό είναι αυτό που είναι καλό, δίκαιο και αληθινό. Μόνο η ανώτερη διάνοια του αγαθού, του Πατέρα, θα μπορέσει να με κάνει να αλλάξω μονοπάτι. Δεύτερος κύκλος προστασίας, η παράδοση. Βαδίζω μέσα στα αχνάρια και τη μνήμη των δασκάλων που έχουν περπατήσει πριν από εμένα. Μέσα μου βαδίζουν εκείνες και εκείνοι που εδώ και αιώνες έχουν περπατήσει για να τιμήσουν και να φέρουν το αγαθό, το καλό, το αληθινό μέσα στη ζωή. Τιμώ τους σοφούς και γεμάτους αγάπη δασκάλους που άνοιξαν το δρόμο. Τιμώ την παράδοση και τη μετάδοση της ψυχής της. Κι εγώ επίσης θέλω να δεχθώ αυτήν την ψυχή, να την καταστήσω όμορφη και να την προσφέρω στις μελλοντικές γενιές. Έτσι θα τιμάτε το αθάνατο που διαβαίνει μέσα σε όλους τους διαβάτες, που ζει μέσα σε όλους τους ζωντανούς, που στοχάζεται μέσα σε όλους τους στοχαστές, για να κάνει να ζήσει το μυστήριο εκείνου που μας ενώνει όλους μέσα σε ένα και μοναδικό τον Πατέρα. Τρίτος κύκλος προστασίας, ο ανώτερος κόσμος. Δεν θα προφέρω τους λόγους που δίνουν τη δύναμη στην αδυναμία. Ήθε η ουσία της ζωής να εγγραφεί μέσα σε όλους τους κόσμους. Το σάλιο, η καρδιά, ο μαγικός λόγος γονιμοποιούνε τη συνειδητή μου πράξη. Η καρδιά μου, η ψυχή μου, ο λόγος μου ανήκουν στο όμορφο φως. Καμία αρνητική επιρροή μέσα στην ψυχή μου, στην καρδιά μου και το λόγο μου. Μέσα σε όλους τους κόσμους της μαγείας τοποθετούμε ως ένας εσέος, μία εσέα,
ήθε αυτό να εγγραφεί και να εκπληρωθεί. Μέσα σε όλους τους κόσμους της μαγείας τοποθετούμε ως ένας εσέος, μία εσέα, ήθε αυτό να εγγραφεί και να εκπληρωθεί. Μέσα σε όλους τους κόσμους της μαγείας τοποθετούμε ως ένας εσέος, μία εσέα, ήθε αυτό να εγγραφεί και να εκπληρωθεί. Μέσα σε όλους τους κόσμους της μαγείας τοποθετούμε ως ένας εσέος, μία εσέα, ήθε αυτό να εγγραφεί και να εκπληρωθεί. Προσφέρω την ακτίνα της καρδιάς μου στον θεϊκό κόσμο. Ω διάνοια του Πατέρα, γράψε για εμένα αυτό που είναι ορθό και καλό. Είμαι Υιός, κόρη του φωτός. Είμαι πίστος, πίστη.